σε ένα έργο συνεργασία που εκτέλεσαν συνάδελφοι πριν μερικά χρόνια. Το έργο αυτό έγινε στην Λαδιωτική Χερσόνησο και συγκεκριμένα στην αστική περιοχή του Λαδιού. Αλέκο δεν πλέγει. Το έργο είχε τίτλο «Αποκατάσταση Ελλάδος στο Δήμο Λαδιού» και έναν προϋπολογισμό 1.263.000 ευρώ και είχε χρηματοδοτηθεί από το ανταγωνιστικό πρόγραμμα LIFE και το ελληνικό δημόσιο. Οι φορείς εκτέλεσης και υλοποίησης ήταν ο Δήμος Λαδιωτικής, η εταιρεία Βίσμα, καθώς και το ΙΜΕ με το Πολυτεχνείο με τις επιμέρους συνεργασίες τα δύο τελευταία. Στόχοι του έργου ήταν να προσδιοριστεί η υπάρχουσα υφιστάμενη κατάσταση από απόψεως ρήπανσης στο έδαφος του Λαδιού, να προσδιοριστούν οι κυριότερες πηγές ρήπανσης και μετά να επιλεχθούν οι κατάλληλες μέθοδοι οι οποίοι θα μπορούσαν να αποτρέψουν τη ρήπανση του εδάφους από τις πηγές, να γίνει επίσης επιλογή κατάλληλων μέτρων αποκατάστασης και εξυγίανσης του ρηπασμένου εδάφους και τελικά να αναπτυχθεί ένα ολοκληρωμένο σχέδιο περιβαλλοντικής διαχείρισης. Όπως ανέφερε και προηγουμένως ο συνάδελφος, το Λάβιο είναι γνωστό για τη μεταλλευτική εταιρεία, ιστορία του και μάλιστα θεολογικά ευρήματα έχει δείξει ότι δεν άρχισε στην κλασική εποχή, αλλά γύρω στην 4η εταιρεία π.Χ. Αυτό συνεχίστηκε μέχρι το πρώτο π.Χ. αιώνα, όταν σταμάτησαν πλέον οι εργασίες. Για ένα διάστημα παρέμειναν κλειστές οι εγκαταστάσεις και όλα τα μεταλλεία και ξανά άνοιξαν γύρω στο 1860 με το Σερπιέρι και κατόπιν με την Γαλλική Εταιρεία Λαβίου, οι οποίοι πήραν τα δικαιώματα να εκμεταλλευτούν τα εκατομμύρια τόνους απορριμμάτων τα οποία βρίσκονταν σκορπισμένα εδώ και εκεί και συγχρόνως να προβούν σε κάποια μικρή εξόρυξη. Η όλη δραστηριότητα έκλεισε γύρω στο 1989, άρχισε βέβαια να φύγει σιγά σιγά, όταν έκλεισε και η τελευταία μεταλλουργική μονάδα. Όλη αυτή η επιαιώνες δραστηριότητα δημιούργησε μια ευρύτατη διασπορά ρήπων είτε από τα μεταλλουργικά είτε από τα μεταλλουργικά απορρίμματα, όπως βλέπετε και εδώ στο χάρτη του κυρίου Κοναφράου. Εδώ βλέπουμε κάποιες εικόνες, πώς είναι παντού. Και το τραγικό βέβαια είναι ότι ένα μεγάλο τμήμα της νεότερης πόλης του Λαδιού είναι χτισμένη πάνω σε απορρίμματα από τον ελληνισμό του μεταλλείου. Το ΙΚΜΕ, για το κομμάτι που το αφορούσε, για να μπορέσει να εντοπίσει τα προβλήματα της ρήπανσης, προέβη σε μια ευρύτατη δειγματοληψία εδάφους, πετρώματος και σκόνης μέσα από τα σπίτια. Αυτά τα δείγματα αναλύθηκαν για 25 στοιχεία και παρήχθη μια σειρά χαρτών. Εδώ ενδεικτικά θα σας δείξω την κατανομή του μολύβδου στο πέτρωμα. Ακολουθεί η κατανομή του μολύβδου, γιατί μόλιβδος ήταν βεβαίως, παρέλειψα να πω, το κύριο ορυκτό, ήταν ο αργυρούχος γαλήνης και μόλιβδος και ασύμου ήταν τα δύο στοιχεία τα οποία έχουν τα λεγόμενα. Αυτό που είναι σημαντικό είναι αν θα παρατηρήσετε να δείτε ότι στο εδαφικό κάλυμα η υψηλότερη συγκέντρωση ημών είναι 151.000 μικρογραμμάρια. Αυτό σημαίνει 15% μόλιβδος στο έδαφος. Δηλαδή ουσιαστικά συζητάμε για κοίτασμα πλέον. Δεν συζητάμε για περιεκτικότητα σε ένα στοιχείο. Επίσης, στην σκόνη των σπιτιών, επίσης παρατηρούνται πάρα πολλές
πολύ υψηλές συγκεντρώσεις, τους κάνουν το 2%. Βεβαίως εδώ μπορείτε να δείτε ότι ενώ στο έδαφος η κατανομή του μολύβου, η υψηλότερη συγκέντρωση ενώ είναι εδώ, στη συγκεκριμένη περιοχή είναι η σκόνη των σπιτιών, του μολύβου, η σκόνη των σπιτιών είναι εντελώς διαφορετική. Και αυτό σημαίνει και τώρα, επειδή τα απορρίμματα, όπως είπαμε, βρίσκονται διασπορτισμένα παντού, λόγω των ισχυρών ανέμων που πνέουν στην περιοχή, το υλικό είναι πάρα πολύ λεπτόκοπο, το παίρνει από εδώ και από εκεί και το μοιράζει παντού. Αυτές οι εξωφρενικά υψηλές συγκεντρώσεις του μολύβου δημιούργησαν ένα ερώτημα. Άρα και έχουν επηρεαστεί οι κάτοικοι της συγκεκριμένης περιοχής. Και μάλιστα έχουν επηρεαστεί τα παιδιά τα οποία είναι πλέον ευάλωτη ομάδα. Και εδώ πραγματικά πήρανε αίμα από παιδιά του δημοτικού σχολείου και βλέπουμε το εξής άσχημα, ότι το 90% των παιδιών έχουν συγκέντρωση μολύβου στο αίμα τους υψηλότερη από τα 10 μικρογραμμάρια με 100 ml που είναι το αποδεκτό όριο. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και με το αρσενικό, το οποίο πάλι βλέπετε όσοι είσαστε γεωλόγοι, οι τιμές είναι εξωφρενικές. Εμπρέχει αρσενικό στα ούρα των παιδιών σχολικής ηλικίας. Δηλαδή, εδώ βλέπετε ότι περίπου το 14% έχουν πάλι συγκέντρωση αρσενικού μεγαλύτερη από την διεθνώς αποδεκτή. Εδώ είναι ένας κάποιος του αντιμονίου, δηλαδή όποιο στοιχείο και να σας έτεινα, πάλι θα βλέπετε εξαιρετικά υψηλές συγκεντρώσεις αντιμονίου. Και βεβαίως, δεν ήταν μόνο οι ζωικοί οργανισμοί οι οποίοι έστησαν τις επιδράσεις αυτών των υψηλών συγκεντρώσεων, ήταν και η φυσική βλάστηση. Τόσο οι ελιές όσο και τα μέλια είχαν μόλις στα φύλλα τους. Βέβαια, ξέρουμε ότι θα αναπτύξουν αμυντικούς οργανισμούς, ώστε να μην μεταφέρεται ένα βαρύ μέταλλο στο επόμενο μέρος, αλλά και πάλι οι τιμές οι οποίες παρατηρούνται είναι πολύ υψηλότερες από τη τιμή που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο στόχος βέβαια του έργου ήταν πέρα από την καταγραφή της σύμβασης να γίνει η εφαρμογή μεθόδων αποκατάστασης. Εφόσον είχαμε τόσα πολλά και διαφορετικά ίδια απορρίμματα, θα έπρεπε να γίνει μια χωρική αποτύπωση των απορριμμάτων της ακριβούς έκτασης, καθώς επίσης και τι είδους απορρίμματα είχαμε. Έτσι φτάσαμε στο συγκεκριμένο χάρτη, όπου έχουμε τα διαφορετικά απορρίμματα στην περιοχή του Λαβρίου. Στον επόμενο χάρτη τα αναπτύχαμε προσθέτοντας και λαμβάνοντας υπόψη 10 στοιχεία τα οποία θεωρούνται από τα πιο επιβλαβή και υπολογίσαμε το δίκτυο ρήβασης της ευρύτερης περιοχής του Λαβρίου, αστικής και περιεστικής. Και στον επόμενο είναι ένας χάρτης γης. Θα μου πείτε γιατί ένας χάρτης γης. Για τον απλούστατο λόγο, διότι αυτοί οι τρεις χάρτες μαζί με κάποιους αλγόριθμους και κάποιους αριθμητικούς υπολογισμούς οδήγησαν στον επόμενο, όπου ουσιαστικά αποτυπώσαμε χωρικά την επικινδυνότητα στους περιβαλλοντικούς ρήπους για τη συγκεκριμένη περιοχή. Είπαμε ότι έπρεπε να επιλεγούν κάποιες τεχνικές αποκατάστασης. Οι περιοχές οι οποίες επελέγησαν είναι δύο. Μία η οποία είναι επάνω, εδώ, και ήταν
αφορούσε θιούκα απορρίμματα, πυρήνες κυρίως, και θέλαμε να δούμε αν θα μπορούσε να περιοριστεί η όξινη απορροή, η οποία δημιουργείται όταν η θιούκα ορυκτά είναι εκτεθειμένα στο περιβάλλον. Έτσι, πήραμε ένα τετράγωνο, το χωρίσαμε σε 4 ίσα μέρη. Ένα κομμάτι, το κάτω αριστερά, κρατήθηκε σαν περιοχή ελέγχου, ενώ στα άλλα 3, στο ένα τοποθετήθηκε συνθετική ηλιομεμβρανή, στο άλλο τοποθετήθηκε συμπιεσμένη άλυος και το τρίτο τοποθετήθηκε ασβεστόλιθος αναμειγμένος με θιούκα ορυκτά. Κάτω από αυτές τις περιοχές είχαν τοποθετηθεί λύσιμετρα για να μπορούμε να παίρνουμε το νερό το οποίο τα διαπερνούσε και φυσικά αυτό να ελεγχθεί από άποψη ρήπανσης. Αυτό που διαπιστώθηκε είναι ότι στην περιοχή ελέγχου μαζεύαμε γύρω στα 21 κυβικά μέτρα νερό αναστρέμμα το χρόνο, το οποίο βέβαια είχε εξαιρετικά υψηλές συγκεντρώσεις σε τοξικά στοιχεία. Σε αντίθεση με τα άλλα 2 τετράγωνα, όπου είχε τοποθετηθεί η ηλιομεμβράνη και η συμπιεσμένη άλυος, όπου ουσιαστικά η απορροή ήταν μηδενική. Δηλαδή και η ηλιομεμβράνη και η συμπιεσμένη άλυος δουλέψανε πάρα πολύ καλά. Τουλάχιστον στα 3 χρόνια έως το τέλος του έτου, παρακολουθούμε σε εβδομαδιαία βάση. Ο ασβεστόλιθος με τα θιούκα ήταν μια ενδιάμεση κατάσταση. Στην άλλη περιοχή ήταν να προσπαθήσουμε να βρούμε τεχνικές σταθεροποίησης του λιβασμένου εδάφους και της σαβούρας. Αυτό που έγινε είναι επιλέχθηκε μια περιοχή, χωρίστηκε σε 6 ίσα μέρη. Το ένα μέρος ήταν ένα κομμάτι ελέγχου και έμεινε όπως είναι. Στα δε άλλα 5 προσθέθηκαν μείγματα διαφόρων υλικών, ουσιαστικά οργανικών και ανοργάνων, τα μεν ανόργανα για να σταθεροποιήσουν τους υλικούς, τα δε οργανικά για να βοηθήσουν στη βλάστηση, γιατί όλα και τα 5 φυτεύτηκαν. Κάτω θα δείτε ότι με εξαίρεση το τεμάχιο ελέγχου, που είναι αυτό εδώ, όπου παρόλο που είχε φυτευτεί δεν φύτρωσε απολύτως τίποτα, στα άλλα 5 είχαμε αύξηση βλάστησης. Δηλαδή, ανεξαρτήτως ποιο ήταν το μείγμα, αν ήταν η πτάμενη τέφρα και κόπος, ή αν ήταν βιολογική λάσπη ή βιολογική λάσπη και η πτάμενη τέφρα, είχαμε επαρκή ανάπτυξη της βλάστησης. Είπα στην αρχή ότι θα έπρεπε στο τέλος να προταθεί και ένα σχέδιο ολοκληρωμένης περιβαλλοντικής διαχείρισης. Παρήχθη ο συγκεκριμένος χάρτης. Ο συγκεκριμένος χάρτης αποτυπώνει στο τι πρέπει να γίνει στο λάμπριο για να αποφύγουμε τη ρήπανση. Βεβαίως, για να παραστεί αυτός ο χάρτης, ελήφθησαν υπόψη τα γεωχημικά δεδομένα, ο χάρτης των απορριμμάτων, η χρήση της γης, η έκθεση σε έργους που αντιμετωπίζουν οι κάτοικοι και ένα σωρό βιβλιογραφία. Αυτό που έχει γίνει εδώ είναι, βλέπετε ότι είναι κάτι μικρά τετραγωνάκια. Αυτό το τετραγωνάκι αντιστοιχεί σε μία διάσταση 50x50, δηλαδή αντιστοιχεί σε 2,5 στρέμμα. Αυτό είναι, ας πούμε, η μονάδα της μέρης. Και από εκεί και πέρα έχει αποτυπωθεί σε όλο τον χώρο, ανάλογα με το τι υπάρχει στο υπόβαθρο, ποια μεθοδολογία θα έπρεπε